Η εταιρεία Τροχός Παπαθεοδόρου ΑΕ, πάντα στην πρώτη γραμμή των εξελίξεων και των καινοτόμων εφαρμογών, προσπαθώντας πάντα για την άριστη ενημέρωση και σωστή εξυπηρέτηση των πελατών της, πραγματοποίησε παρουσίαση της νέας σειράς διαγνωστικών Μανιέτη Μαρέλη, Unitec και Testertech στις νέες εγκαταστάσεις της εταιρείας Τροχός Παπαθεοδόρου ΑΕ στην οδό Δημοκρατίας 86 στην Οβριά Πατρών. Η εταιρεία Τροχός Παπαθεοδόρου ειδικεύεται στην πώληση ανταλλακτικών αυτοκινήτων παντός είδους, για όλα τα αυτοκίνητα δηλαδή, με αποκλειστικές εισαγωγές σε όλη τη γκάμα των ανταλλακτικών. Μπορούμε να καλύψουμε ένα αυτοκίνητο είτε από σέρβις είτε από οτιδήποτε χρειαστεί, με ανταλλακτικά τα οποία σε μεγάλο βαθμό εισάγουμε, το οποίο συνεπάγεται πολύ καλές τιμές. Όσοι παρευρέθηκαν στην παρουσίαση της Τροχός Παπαθεοδόρου παρακολούθησαν την επίδειξη των μηχανημάτων πάνω σε οχήματα που βρίσκονταν στον χώρο της επιχείρησης από τους τεχνικούς της Μανιέτη Μαρέλη, καθώς και την διασαφήνιση όλων των πιθανών ερωτημάτων που προέκυψαν. Η Μανιέτη Μαρέλη είναι μια εταιρεία η οποία παρέχει στην αγορά ανταλλακτικά για τη συντήρηση του αυτοκινητού στον χώρο του aftermarket. Η δραστηριότητά της ξεκινάει πολλά χρόνια πριν, σαν κατασκευαστής. Έτσι κατασκεύαζε πολλά από τα συστήματα τα οποία διέθετε στην αγορά και αυτό συνεχίζεται μέχρι σήμερα. Πάντα μέσα στις δραστηριότητες της εταιρείας ήταν η ανάπτυξη στον τομέα των ηλεκτρονικών συστημάτων, της διάγνωσης και των εργαλείων του συνεργείου. Η εταιρεία Τροχός Παπαθεοδόρου ΑΕ εδώ και 20 χρόνια παρέχει επιτυχημένα υψηλής ποιότητας ανταλλακτικά αυτοκινήτων στην ευρύτερη περιοχή των Πατρών, καθώς και σε ένα εκτεταμένο δίκτυο πελατών και συνεργατών σε ολόκληρη την Ελλάδα. Ο Τροχός Παπαθεοδόρου πρωτοπορεί και πάλι όσον αφορά το κομμάτι της γενικής πώλησης, προσφέρει στους πελάτες του άτοκες δόσεις, προσφέρει εξαιρετικές τιμές όπως πάντα για την εξυπηρέτηση που μας διακρίνει. Πρωτοαρχική στόχη της εταιρείας, η βέλτιστη εξυπηρέτηση των πελατών και η παροχή προϊόντων και υπηρεσιών προστιθέμενης αξίας στις καλύτερες τιμές προς αυτούς. Παράλληλα, έχοντας ως συγκριτικό πλεονέκτημα την πολυετή πείρα της και την υψηλής ποιότητας εξυπηρέτηση στο after sales, εισέρχεται πλέον δυναμικά στην πώληση μεταχειρισμένων αυτοκινήτων. Η υπευθυνότητα, τα σταθερά βήματα και οι υψηλές προδιαγραφές ποιότητας στην προστασία των εργαζομένων καθιέρωσαν τον Τροχό Παπαθεοδόρου ΑΕ.